Ένα από τα χαμηλότερα ποσοστά σε πληρότητες. Το τρίμερο του Αγίου Πνεύματος καταγράφει φέτος η Ένωση Ξενοδόχων Μαγνησίας. Ο μέσος όρος δεν ξεπερνά το 50 με 60%. Αυτό το ποσοστό αποδίδεται από τους ξενοδόχους στο αρνητικό κλίμα που επικρατεί αναφορικά στη διαπραγμάτευση με τους δανειστές. Όπως λένε, η ψυχολογία του κόσμου βρίσκεται στα τάρταρα εξαιτίας της αβεβαιότητας που έχει καλλιεργηθεί και αυτή η εικόνα αποτυπώνεται στην τουριστική κίνηση. Όλη αυτή η υπεραιρέωση ατμόσφαιρα λειτουργεί πάρα πολύ ερακτικά. Ο κόσμος αντιλαμβάνεστε πως όλοι μας δεν ξέρει το αύριο. Το μοναδικό που θα σκεφτεί θα είναι οι διακοπές. Αντιλαμβανόμαστε ότι αν συνεχίσει αυτή η κατάσταση θα είναι καταστροφική. Έχει ήδη επέλθει ζημιά. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και σαφώς, όπως έχουμε πει και άλλη φορά, εμείς με τα χεράκια μας βγάζουμε τα ματάκια μας. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν αντιλαμβάνονται τις ευθύνες τους. Καταλάβουμε ότι ο τουρισμός είναι ένα πολύ ευαίσθητο προϊόν. Ένα προϊόν το οποίο δυστυχώς δεν στοκάρεται. Τα σημερινά δωμάτια δεν πωλούνται αύριο. Και πρέπει να καταλάβουμε ότι ίσως είναι η μοναδική ελπίδα αυτής της χώρας και πολύ περισσότερο της δικής μας περιοχής που μας ενδιαφέρει. Οι ξενοδόχοι της Μαγνησίας κρούν τον κόδωνα του κινδύνου για την τρέχουσα αλλά και για την επόμενη τουριστική περίοδο, ζητώντας από το πολιτικό προσωπικό της χώρας να ολοκληρώσει επιτέλους τις διαπραγματεύσεις με τους δανειστές και να αποκατασταθεί η ηρεμία στο εσωτερικό της χώρας και όχι μόνο. Χρειάζεται θετική ψυχολογία, χρειάζεται σιγουριά, σταθερότητα. Εάν δεν αλλάξουν όλα αυτά από την Τρίτη, νομίζω πως ακούγοντας και συναδέλφους σας στην Αθήνα να λένε ότι έχει γίνει ήδη ζημιά στο τουριστικό προϊόν, νομίζω πως αυτή η ζημιά θα είναι ανεπανόρθωτη για το φετινό καλοκαίρι. Είναι ανεπανόρθωτη και ξέρετε θα είναι και για την επόμενη χρονιά δυστυχώς. Διότι αυτό που πετύχει ο τουρισμός τα δύο προηγούμενα χρόνια έκανε δύο χρόνια να το στήσει, ας πούμε, να πει η έκφραση. Ναι. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη. Αν λοιπόν αυτή η κατάσταση συνεχιστεί, να είστε σίγουροι ότι ούτε συμβόλαια θα γίνουν, ούτε προοπτικές θα υπάρχουν, ούτε προοπτικές θα υπάρχουν, διότι κανένας δεν έρχεται σε μια περιοχή όπου δεν υπάρχει καμία σταθερότητα.